Με απόλυτη επιτυχία στέφθηκε το ειρηνικό συλλαλητήριο των οπαδών του Παναθηναϊκού. Περίπου 25.000 φίλοι του Τριφυλιού συγκεντρώθηκαν στο πεδίο του Άρεως και έστειλαν το δικό τους ξεκάθαρο μήνυμα διαμαρτυρίας προς τη διοίκηση του συλλόγου. Με φωνές και συνθήματα, αλλά πάνω απ' όλα κόσμια συμπεριφορά, απέτησαν από την οικογένεια Βαρδινογιάννη να πουλήσει την πράσινη ΠΑΕ. Η μεγαλύτερη πορεία που έχει γίνει ποτέ στη χώρα μας έφτασε 100 μέτρα πριν το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Οι φιλάθλοι του Τριφυλιού ήθελαν απλά να εκδηλώσουν την αντίθεσή τους με την πολιτική του Γιάννη Βαρδινογιάννη. Τρομερός παλμός. Πολλά πανό με φόντο το πράσινο συνέθεταν το χθεσινό σκηνικό της πράσινης λαοθάλασσας. Ξεχώριζε μια τεράστια αφίσα φωτογραφία του Γιώργου Καλαφάτη, του ιδρυτή του Παναθηναϊκού. Περίπου στις 3.30 το μεσημέρι έκλεισε η άνοδος και η κάθοδος της Λεωφόρου Αλεξάνδρας και ο Οδυσσέας Καλογεράκης από τα ιδρυτικά στελέχη της θύρας 13 και ο Απόστολος Ιωαννίδης πήραν τον λόγο μιλώντας από το βήμα στους φίλους της ομάδας. Φτάνει πια αυτή η ξεφτύλα για τον Παναθηναϊκό. Το Παναθηναϊκό τον κάνουμε